Αρχαίο άγαλμα του Άτλαντα θα τοποθετηθεί ξανά μπροστά από τον ναό του Δία στον Ακράγαντα. Ένα κολοσιαίο άγαλμα του Άτλαντα, θαμμένο για αιώνες ανάμεσα σε αρχαία ερείπια, θα πάρει σύντομα τη θέση για την οποία ήταν προορισμένο, μπροστά από έναν αρχαίο ελληνικό ναό στον Ακράγαντα της Ιταλίας. Το αρχαιολογικό πάρκο της πόλης ανακοίνωσε πως το άγαλμα, που αποτελεί ένα από τα πιο διάσημα γλυπτά του νησιού, θα υψωθεί μπροστά από τον ναό του Δία. Στην ελληνική μυθολογία και σύμφωνα με τον Ησίοδο, ο Άτλαντας ήταν γιος του Τιτάνα Ιαπετού και της Οκεανίδας Κλιμένης. Κατά την Τιτανομαχία υπήρξε αρχηγός των Τιτανιδών και μάλιστα ο δυνατότερος και ο πλέον επιδέξιος. Ο Δίας, μετά την νίκη του, τιμώρησε για πάντα τον Άτλαντα, υποχρεώνοντάς τον να φέρει στους ώμους του τον ουράνιο θόλο. Το άγαλμα ύψους 8 μέτρων δημιουργήθηκε κατά τον 5ο αιώνα π.Χ. και ήταν ένα από τα σχεδόν 40 που κοσμούσαν το αρχαίο κτίριο, το οποίο θεωρείται ο μεγαλύτερος δωρικός ναός που κατασκευάστηκε ποτέ, παρά το γεγονός ότι δεν ολοκληρώθηκε ποτέ. Η επανεγκατάσταση του αγάλματος είναι το αποκορύφωμα μιας προσπάθειας για όσο το δυνατόν πληρέστερη αποκατάσταση του ναού, ανέφερε ο Ρομπέρτο Σκιαράτα, διευθυντής του αρχαιολογικού χώρου. Σύμφωνα με τον ίδιο, την τελευταία δεκαετία ανακτήθηκαν και καταγράφηκαν πολλά κομμάτια που κάποτε αποτελούσαν μέρος της αρχικής δομής και στόχος των υπευθύνων αποτελεί η μερική αποκατάσταση του ναού, όπου θα αποκαλύψει τμήμα του αρχικού του μεγαλείου. Αρχαιολόγοι και αρχιτέκτονες θα αρχίσουν να εργάζονται σύντομα για να αναγείρουν το άγαλμα στην κοιλάδα των ναών με αφορμή την επέτειο ίδρυσης της πόλης. Η Σικελική πόλη ιδρύθηκε πριν από 2.600 χρόνια σε ένα οροπέδιο που βλέπει στη θάλασσα με 2 γειτονικούς ποταμούς και μία κορυφογραμμή που αποτελεί τη φυσική οχύρωση. Υπήρξε μία από τις επιφανέστερες πόλεις στη Μεγάλη Ελλάδα. Ο πληθυσμός της εκτιμάται πριν από το 406 π.Χ. σε αριθμούς της τάξης των 200 έως 800.000 κατοίκων. Όπως αναφέρει ο φιλόσοφος Εμπεδοκλής, οι κάτοικοι της πόλης διασκέδαζαν σαν να πέθαιναν αύριο και έχτιζαν σαν να ζούσαν για πάντα. Η πόλη παρέμεινε ουδέτερη στη σύγκρουση ανάμεσα στην αρχαία Αθήνα και τις Σιρακούσες, αλλά τελικά καταστράφηκε από τους Καρχιδόνιους το 406 π.Χ. χωρίς να ανακτήσει ποτέ την παλιά της ισχύ. Στα ρωμαϊκά χρόνια χτίστηκαν αρκετά δημόσια κτίρια και 2 νέοι ναοί. Ο ναός του Δία δεν ολοκληρώθηκε ποτέ, υπολοιπόταν μόνο η στέγη όταν η πόλη κατακτήθηκε από την Καρχιδόνα. Ο ναός προστατευόταν από τα αγάλματα του Άτλαντα που είχαν τοποθετηθεί έξω από αυτόν. Η ιδέα είναι να επανατοποθετήσουμε έναν από αυτούς τους Άτλαντες μπροστά από τον ναό, δήλωσε ο Σκιαράτα, έτσι ώστε να φυλάει τον ναό που είναι αφιερωμένος στον Πατέρα των Θεών. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, πατήστε το κουμπί του like, εγγραφείτε στο κανάλι και αφήστε κάτω από την περιγραφή τα σχόλιά σας.